Περάσανε. Φοβάμαι, δεν τις λέω. Ήρθανε οι ειδικοί φρουροί να μάθουν έτσι. Ταπ! Και για να προστατεύσουν και για να προστατεύσουν τους ανίκανους ανθρώπους. Δεν είδα πρίνο στο γυαλό, στα όρια Αλμύριτσι, κι άσχημα πάει σε άναδρους, το καπετανιλίτσι. Στη ράτσα που έχει οπλαρχηγούς και καπετάνιους βγάλει, ανήκω και δεν δέχομαι κανείς να την προσβάλλει. Κερά μου, 2-3 κακοσυριάριδες, απου δεν τσιπολογίζω για σου πετρίατρα. Θέλουνε να με χλίσουνε, θέλουνε να με χλίσουνε κι όξω να μη πορίζω. 2-3 κακοσυριάριδες, έλα 2-3 κακοσυριάριδες στα κουκουλοφόροι. Φταίνε και 7 κεφαλά, φταίνε και 7 κεφαλά, θεριάνε οι δικηγόροι. Κόντρα ελέγχους τα ΤΑΕ, κόντρα ελέγχους ποτά ΤΑΕ δέχομαι κάθε μέρα. Όμως γερά μου, όμως δεν θα μου πάρουνε ούτε πεγμένη σφαίρα ενός από τσιφίλους μου να ξεματώσει μύτη. Θα δεις ειδικούς φρουρούς να φύγουν απ' την Κρήτη. Ήρθανε οι ειδικοί φρουροί και έχω μεγάλη ευθύνη, γιατί τα όπλα του χωριού τα πήρα οι υπευθύνοι. Μου πανε πως την έφοδο την άλλη θα μου βρούνε το πιο καλό πιστόλι μου για να με εκδικηθούνε. Μα και πιστόλι να κρατώ πάλι δεν θα το βρούνε, γιατί θα ρω πως πρέπειτος καλά να εκπαιδευτούνε. Λένε πως είναι οι φρουροί, έλα λένε πως είναι οι φρουροί.